90. Τους πετύχαμε. 69 studio speaking. Τι έγινε, ρε? Έπεσα σε αμερικανική βάση. Τι πράγμα? Μου μίλαγε αμερικανικά. Σπίτι μου έλεγε. Ας την πλάκα, ρε, άσε να πάρω εγώ, φύγε. Studio speaking. Βασικά να πούμε, υπάρχει κανείς εκεί πέρα που να μιλάει ελληνικά? Λέγεται, ακούω. Βασικά να πούμε, εκεί έχετε ένα ραδιοφωνικό σταθμό, έτσι? Ναι, τι δίσκο θέλετε να σας βάλουμε? Δεν θέλουμε δίσκο, ρε αγοράκι. Θέλουμε να αλλάξετε συχνότητα, καθότι έχουμε κι εμείς ραδιοφωνικό σταθμό και πέφτετε πάνω μας. It's impossible. Δεν το πιάσα. Λέω βασικά είναι αδύνατο να αλλάξετε εσείς. Τι έγινε? Αδύνατον, λέει, να αλλάξουμε εμείς, λέει. Σώρα, Ναι. φύγε. 69 studio speaking. Αρβανίτικα, ξέρεις. Ποιος είσαι, ρε, τι θες? Άλλαξε συχνότητα γιατί θα έρθουμε εκεί φιλάρα να πούμε και θα στα κάνουμε γυαλιά καρδιά. Understand? Άντε πνίξου, ρε, άντε πνίξου. Πάνω κράτα με. Τι έγινε, ρε? Μου είπε άντε πνίξου. Τι σου είπε? Άντε πνίξου. Με είπε και ρε. Σε είπε, ρε? Ναι, ρε. Δεν θα τα πάμε καθόλου καλά. Καθόλου κράτα με ρε πάνω. Μη με αφήσεις. Σε κρατάω. Έτσι μου έρχεται να πούμε στο τηλέφωνο να περάσω έτσι από το σήμα και να πάω και να του δώσω μια σφαλιάρα να φύγει. Ναι. Όχι ρε, αυτό είναι το τσογλάνι. Έλα λοιπόν. Τι έγινε, τι μου είπα σταμάτης? Στην Καστέλα μας καβαλάνε. Τι μας καβαλάνε, ρε, τώρα μας είπα να πάμε να πνιγούμε. Μόνο το εμένα με είπε και ρε. Θα πω μέσα. Κράτα με ρε εσύ πάνω. Είπα να πάμε να πνιγούμε. Ναι, με είπε και ρε. Κράτα με ρε πάνω. Θα τους σκοτώσω. Έχω ένα σχέδιο να εκδικηθούμε. Ρίχτω. Την Παρασκευή κάνουμε πάρτι. Θα πάμε στο πάρτι. Πάρτι. Ναι. Πάρτι. Τι λες ρε εμένα, με είπανε ρε. Κράτα με ρε πάνω. Πού θα τους Κάτσε ρε παιδί μου να σου εξηγήσω. Λέγε. Θα πάμε με κλαμπουκάρουμε μέσα να τους τα διαλύσουμε. Αυτός είσαι. Μπράβο. Τη μούτζα την παίρνω πίσω. Κάτσε μου αδερφέ, είμαι πολύ σπαστικός. Σταματήστε τώρα τα παιδιαρίσματα. Ακούσηκε. Κανένα τηλεφωνηματάκι. Ξεκίναμε, πει εμένα. Το τσογλάνι. Μη φωνάζεις κοντά στο τηλέφωνο. Καλά. Τσογλάνι. Έτσι, Συγγνώμη. μπράβο. Τι είναι. Πει εμένα. Πάψτε την βαβούρα, δε. Μπέτη, βγάλτα. Τηλέφωνο πάρτο γιατί εγώ θα τον βρίσω. Μπέτη στο 269 λέγεται. Λέγεται τι είπα. Βασικά να πούμε, υπάρχει εκεί κανένας άντρας για να τον βρίσω, μια και με σένα δεν μπορώ να τσακωθώ. Άραχα τη ηλίθεια. Κατάλαβα τι σου είπανε. Τι, Μαλάκα. με είπανε ηλίθιο. Το ίδιο είναι. Στάθη, ντου. Ντου. Σώτο, ντου. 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 Ντου.